Δεν εννοώ σήμερα, εννοώ στην επικοινωνία μας. Αλλά μέσα στη εβδομάδα που μας έρχεται θα έχουμε και μια συνάντηση την οποία θα συζητήσουμε και θα αναπτύξουμε κάποιες θέσεις και κάποιες απόψεις σχετικά με τις αντιλήψεις της νέας Δημοτικής Αρχής για τον τρόπο λειτουργίας και τις σχέσεις με τους εργαζομένους. Γι' αυτό δεν θα σας πω σήμερα πολλά. Θα σας πω μόνο ότι η αντίληψη της νέας Δημοτικής Αρχής είναι σχέσεις στενής συνεργασίας με το προσωπικό, χωρίς διακρίσεις, χωρίς προκαταλήψεις, με μοναδικό κριτήριο τις ανάγκες της υπηρεσίας και την προσφορά των εργαζομένων. Σας διαβεβαιώνω ότι η προσπάθεια θα είναι κανείς να μην αδικηθεί. Και πιστεύω θα το πετύχουμε να μην αδικηθεί. Δυσαρεστημένοι ενδεχομένως θα υπάρξουν, αλλά η δική μας φιλοδοξία είναι να μην υπάρξει δικαιολογημένα δυσαρεστημένος. Θα πούμε περισσότερα στην συνάντησή μας που θα γίνει μέσα στη εβδομάδα. Σήμερα είναι μια γιορταστική εκδήλωση αυτή. Θέλω να ευχηθώ σε όλους σας υγεία, καλή διάθεση, ένα εργασιακό περιβάλλον που θα το αισθάνεστε ασφαλές και ευχάριστο και από εκεί και πέρα του χρόνου να είμαστε όλοι εδώ και ακόμα περισσότεροι στην εκδήλωση αυτή και να είμαστε ικανοποιημένοι απολογιστικά και αισιόδοξοι προοπτικά για τον επόμενο χρόνο. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Θερμές ευχές σε όλους σας και στον καθένα ξεχωριστά. Να είστε όλοι καλά, γεννή και δυνατοί.